Αν είσαι σε αυτό το βίντεο, μάλλον είσαι κάποιο ο οποίο είτε θέλει να γίνει funded, είτε είναι ήδη funded, είτε είσαι αρχάριο και θε να δει πώ δουλεύουν οι funded λογαριασμοί για να μπορεί και εσύ κάποια στιγμή να γίνει funded και να αρχίσει να βγάζει λεφτά από αυτό το πράγμα. Σήμερα θα σου δείξω το blueprint όπου θα δούμε συντηρητική, normal και επιθετική στρατηγική για να περάσει κάποιο έναν funded λογαριασμό. Θα δούμε τι ταιριάζει στον καθέναν και ανάλογα με το επίπεδό του θα εστιάσουμε στα κατάλληλα σημεία. Γι' αυτό λοιπόν να μην πολυλογούμε και πάμε να μπούμε στο zoom. Λοιπόν, όπως βλέπουμε, εδώ πέρα είναι ένα απλό blueprint για το πώς θα περάσεις και θα γίνεις funded και θα αρχίσεις να βγάζεις και εσύ χρήματα από funded λογαριασμούς. Πάμε να δούμε. Καταρχάς, πρέπει να ερωτήσεις τον εαυτό σου μια βασική ερώτηση. Είσαι κερδοφόρος? Άμα δεν είσαι κερδοφόρος, πρώτα γίνε κερδοφόρος και μετά ξαναέλα σε αυτό το βίντεο. Άμα είσαι κερδοφόρος όμως, πρέπει να δεις τι είδους προσέγγιση θέλεις να έχεις. Θες να είσαι συντηρητικός, δηλαδή να μην αποτύχεις ποτέ το challenge, αλλά να πάρεις πάρα πολύ χρόνο να το περάσεις. Θέλεις να είσαι normal, δηλαδή να έχεις μικρή πιθανότητα αποτυχίας, αλλά να πάρεις και εσύ κάποιο χρόνο να το περάσεις. Ή θέλεις να έχεις την επιθετική στρατηγική, που θα περνάς τα challenge πολύ γρήγορα, αλλά μετά με ένα πιο συντηρητικό risk management θα κάνεις focus στο να βγάζεις χρήματα συνεχώς και να έχεις μια συνεχόμενη ροή από αυτό. Πάμε να δούμε τι πλεονεκτήματα και τι μειονεκτήματα έχει η κάθε προσέγγιση και το τι ταιριάζει σε σένα, είτε είσαι αρχάριος είτε λίγο πιο προχωρημένος. Πάμε να δούμε τη συντηρητική προσέγγιση. Με τη συντηρητική προσέγγιση θα ρισκάρεις από 0,25 μέχρι 0,5% ανασυναλλαγή του λογαριασμού σου. Λοιπόν, αυτό το πράγμα, άμα ρισκάρεις 0,25 με 0,5% σημαίνει ότι πρέπει να χάσεις συνεχόμενα 20 με 40 trades για να χάσεις το λογαριασμό. Οπότε έχει 100% επιτυχία αυτό το challenge άμα είσαι κερδοφόρος. Γιατί κανένας κερδοφόρος trader δεν χάνει 20 με 40 συνεχόμενα trades πάνω στο χρόνο. Γιατί άμα το κάνεις αυτό σημαίνει ότι δεν είσαι κερδοφόρος και πρέπει να πας στο πίσω βήμα και να γίνεις ξανά κερδοφόρος. Σε ποιον την προτείνω αυτή την εναλλακτική? Σε κανέναν ή σχεδόν σε κανέναν, γιατί αν είσαι κερδοφόρος και ρισκάρεις τόσο λίγο, μάλλον έχεις πάρει ένα account το οποίο φοβάσαι να το τρεϊντάρεις ή δεν αντέχεις να βλέπεις τόσο μεγάλα ποσά σε χασούρα. Οπότε, τι πρέπει να κάνεις? Να μειώσεις το account size. Μπορεί να έχεις πάρει ένα 200 account και να βάζεις 1.000 ευρώ ή 2.000 ευρώ στο trade και να μην μπορείς να το αντιμετωπίσεις. Οπότε, να αναγκάσεις να το ρισκάρεις 0,5 με 0,25%. Αυτό δεν είναι σωστό. Γι' αυτό πρέπει να μειώσει το account, να το πας σε 50 ή 100 και να μπορείς να τρεϊντάρεις κανονικά τα λεφτά που πρέπει να τρεϊντάρεις. Δεύτερον, κάνε focus στο να ανεβάσεις την αυτοπεποίθησή σου, αποδεικνύοντας συνέχεια στον εαυτό σου ότι είσαι κερδοφόρος. Γιατί αν το κάνεις αυτό, θα μπορείς να ρισκάρεις 1 και 1,5% στο trade, ανάλογα με το τι λέει η στρατηγική σου και το win ratio σου. Άμα φοβάσαι και το πας στο 0,25 με 0,5% σημαίνει ότι κάτω από αυτά τα δύο κάνεις λάθος. Είτε ότι έχεις πάρει πάρα πολύ μεγάλο account, είτε ότι δεν έχεις αυτοπεποίθηση στη στρατηγική σου. Πάμε λοιπόν μετά να δούμε τη normal προσέγγιση, στην οποία ο καθένας μπορεί να ρισκάρει από 0,5 έως 2% ανασυναλλαγή. Αυτό έχω μια εξίσωση η οποία θα δούμε και θα δούμε πώς μπορούμε να την προσαρμόσουμε ανάλογα με τα trades που παίρνεις. Αυτή η εξίσωση λέει ότι θα βάλεις το max drawdown που έχει η εταιρεία, η FTMO που προτείνω έχει max drawdown 10%, δια 2, δηλαδή 5, δια τον αριθμό των trades ανά εβδομάδα. Άμα παίρνεις π.χ. εσύ ένα trade τη εβδομάδα, θα κάνεις 5 δια 1, θα μπορείς να ρισκάρεις 5%. Ωστόσο, ένα trade τη εβδομάδα κάνουν μόνο swing traders. Εσύ π.χ. να παίρνεις 4 ή 5 trades ανά εβδομάδα, δηλαδή κάνεις 5 δια 5 και ρισκάρεις 1% σε κάθε συναλλαγή. Κάπως έτσι δημιουργείται αυτή η εξίσωση και μπορείς να βάλεις τους αριθμούς πάνω και να δεις πόσο πρέπει να ρισκάρεις και εσύ ένα trade. Αυτό γιατί το έκανα? Γιατί αυτό σημαίνει ότι για να χάσεις το fund account πρέπει να χάσεις όλα τα trades για 2 συνεχόμενες εβδομάδες. Και άμα είσαι κερδοφόρος, δεν θα χάσεις τα trades όλα για 2 συνεχόμενες εβδομάδες. Δηλαδή, άμα παίρνεις κάθε εβδομάδα 5 trades, θα χάσεις 10 συνεχόμενα, θα χάσεις την πρώτη εβδομάδα 5 και τη δεύτερη άλλα 5. Όχι. Αυτό σημαίνει ότι δεν είσαι κερδοφόρος και πρέπει να πας πίσω να γίνεις κερδοφόρος. Πάμε να δούμε τώρα για ποιον είναι αυτή η προσέγγιση. Αυτή η προσέγγιση είναι καταρχάς για τους traders που παίρνουν το πρώτο του challenge, δεν έχουν βγάλει κανένα payout,
φοβούνται, θέλουν να δούνε πώς θα πάνε στο πρώτο τους challenge, είτε για traders που δεν θέλουν να χάσουν πολλά challenges. Δεν έχουν πολλά λεφτά, οπότε καλύτερα να πάνε λίγο πιο αργά, αλλά να περάσουν τα challenges και να αρχίσουν να βγάλουν λεφτά παρόλο που θα τους πάρει περισσότερο χρόνο. Πάμε να δούμε τώρα την τελευταία και πιο επιθετική στρατηγική, στην οποία ρισκάρεις 2% ανασυναλλαγή. Και πάλι έχω μια εξίσωση, την οποία μπορείς να βάλεις και να δεις πόσο πρέπει να ρισκάρεις ανασυναλλαγή, στην οποία αυτή η εξίσωση λέει ότι πρέπει να πάρεις το max drawdown ανά ημέρα που έχει η funded σου, δηλαδή στην FTMO έχει 5% ανά ημέρα, και από αυτό θα αφαιρέσεις το 1%. Οπότε π.χ. 5 πλην 1 μένει στο 4 και θα διαιρέσεις με τον αριθμό των trades που παίρνεις ανά ημέρα. Π.χ. μπορεί να παίρνεις 2 trades ανά ημέρα. Οπότε 4 δια 2 σημαίνει 2% θα ρισκάρεις ανασυναλλαγή. Άμα παίρνεις 1 ανά μέρα, 4 δια 1, 4% θα ρισκάρεις ανασυναλλαγή. Είναι πιο επιθετική στρατηγική. Αυτή σκοπεύει το να περάσεις γρήγορα το challenge, αλλά υπάρχει μεγάλη πιθανότητα να το χάσεις κιόλας. Και μετά, όταν περάσεις τα challenges και το verification, θα πρέπει να μειώσεις το ρίσκο, να πας στην πιο normal στρατηγική, ώστε να κάνεις focus στα payouts και να παίρνεις συνεχόμενα payouts με μικρότερο ρίσκο και μικρότερη αξία. Τα payouts δεν σε νοιάζει, θα έχεις μια συνεχόμενη χρηματορροή. Από αυτά τα payouts θα μπορείς να παίρνεις και άλλα challenges και να τα περνάς και να έχεις μετά 400, 500 και 600 χιλιάρικα σε funded και να μπορείς να πληρώνεις από αυτά 1, 2, 3, 4% ανά μήνα. Φαντάσου, ένα 5% ανά μήνα σε 600 χιλιάρικα είναι 30 χιλιάρικα. Μείον το 20% που κρατάει η εταιρεία, αυτό σημαίνει ότι παίρνεις καθαρά 24 χιλιάρικα. Δεν είναι για άσχημα. Πάμε λίγο τώρα να δούμε για ποιον είναι αυτή η προσέγγιση. Αυτή η προσέγγιση είναι για άτομα τα οποία είναι profitable για μεγάλο χρονικό διάστημα. Δηλαδή, έχουν αυτοπεποίθηση στη στρατηγική τους, ξέρουν ότι είναι profitable και δεν πέφτουν στον κύκλο ότι είναι unprofitable, ότι θα χάσουν 10 και 20 trades συνεχόμενα. Και για traders οι οποίοι έχουν πάρει αρκετά payouts και δεν τους νοιάζει να χάσουν για κάποιο challenge μέχρι να ξαναπεράσουν κάποιο και να πάρουν κι άλλο payout. Και για traders που έχουν κι άλλη και καλή πηγή εισοδήματος. Γιατί αυτή η προσέγγιση επιθετική μπορεί να χάσεις και 1 και 2 challenges. Άμα έχεις κι άλλη πηγή εισοδήματος και σου δίνει λεφτά πίσω, θα μπορείς να πάρεις κι άλλα challenges μέχρι να το περάσεις και να βγάλεις λεφτά. Γιατί π.χ. άμα χάσεις 2 challenges, εκατοστάρια, θα χάσεις 500 και 500 ευρώ. Όμως αν περάσεις το τρίτο και πάρεις ένα payout σου λόγω 4%, παίρνεις 3 πίσω. Οπότε έχασες 1000, παίρνεις 3 χιλιάρικα. Και όλο αυτό μπορεί να ξαναγίνει για να ξαναγίνει και όσο πιο γρήγορα γίνεται. Γιατί όσο περισσότερο ρισκάρεις, τόσο πιο γρήγορα θα περνάς τα challenges. Αυτές λοιπόν ήταν οι 3 προσεγγίσεις που πρέπει να σκεφτεί κάποιος και έχει επιλογή να πάρει, ανάλογα το πώς θέλει να περάσει το challenge και το πόσο γρήγορα θέλει να γίνει fund trader. Γι' αυτό λοιπόν, άμα είσαι αρχάριος, εγώ θα πρότεινα να πάρεις την normal προσέγγιση, η οποία είναι πιο αργή, αλλά δεν χάνεις challenges. Άμα είσαι profitable και ξέρεις ότι και εμπιστεύεσαι στη στρατηγική σου, θα το περάσεις, αλλά πιο αργά και πιο σωστά. Άμα είσαι κάποιος ο οποίος είσαι πιο αρχάριος, θα σου έλεγα να γίνεις profitable καταρχάς, γιατί άμα πας σε funded και αρχίσεις και χάνεις χρήματα, θα απογοητευτείς. Και άμα είσαι κάποιος πιο προχωρημένος, ο οποίος έχει πάρει funded, ο οποίος έχει και άλλες πηγές εισοδήματος, έχει πάρει payouts, πήγαινε το λίγο πιο γρήγορα, ρίσκαρε ανάλογα με αυτή τη φόρμουλα 2-3% trade και ας χάσεις μερικά challenge, ας νικήσεις μερικά. Αν πάρεις π.χ. 4 εκατοστάρια και τα χάσεις, έχει χάσει 2 χιλιάρικα. Αν πάρεις μετά άλλα 2 και τα περάσεις, με ένα payout παίρνεις 5-6 χιλιάρικα και συνεχίζεις μετά να παίρνεις payouts από αυτά, γιατί μειώνεις το ρίσκο και πηγαίνεις στη συνεχόμενη χρηματορροή. Οπότε μη φοβάσαι άμα είσαι profitable, άμα έχεις καιρό, στατιστικά και δεδομένα από πίσω, να πας και λίγο πιο επιθετικά. Εγώ αυτό προτείνω, δεν είναι οικονομική συμβουλή, είναι η άποψή μου και το τι κάνω εγώ με τους μαθητές μου και με τον εαυτό μου και πώς προσεγγίζω τα fundage από αρχάριους μέχρι και πιο προχωρημένους μαθητές. Αυτό λοιπόν ήταν το βιντεάκι για το risk management που πρέπει να έχει ο κάθε trader ανάλογα με το ρίσκο του. Αν το βρήκατε χρήσιμο, κάντε ένα like, κάντε ένα subscribe, γράψτε μου και ένα comment να μου πείτε την άποψή σας και τι θέλετε να δείτε στα επόμενα βίντεο. Ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε και αυτό το βίντεο. Τα λέμε σε ένα επόμενο.